Ελπίζω, λέω, να υπάρχει ακόμα λίγος χώρος στο μυαλό σας, αλλά αυτό που θα χρειαστούμε περισσότερο είναι να υπάρχει λίγος χώρος στην καρδιά σας για αυτά που θα υποθούν. Ελπίζω να είμαι αρκετά σύντομος, ούτως ώστε το περισσότερο χρόνο να τον αξιοποιήσουμε μεταξύ μας, συζητώντας. Γιατί ακούσα τόσα πολλά που κάπου το μυαλό αρχίζει και δεν μπορεί να παρακολουθήσει. Συγγνώμη. Πέρυσι, λοιπόν, τέτοια εποχή, όπως βλέπετε και στη φωτογραφία, στην ίδια ακριβώς αίθουσα, πολλά πρόσωπα είναι τα ίδια, αναγνωρίζονται, παρουσιάστηκαν μερικές σπουδαίες εναλλακτικές απόψεις για τον άνθρωπο και για την κοινωνία, που έδειξαν ότι υπάρχει μια άλλη, φωτεινότερη πλευρά της πραγματικότητας, που ζητάει επίμονα να εκφραστεί, να έρθει στο προσκήνιο. Έμεινε όμως ένα αναπάντητο ερώτημα που τέθηκε από το ακροατήριο. Πολύ ωραίες αυτές οι αναλύσεις, ωραίες οι καλές προθέσεις, οι οραματισμοί, αλλά πρακτικά τι? Όπως λέει και ο φιλόσοφος Αλέ Μπουτόν, ένα απόσπασμα το οποίο έχει αναρτήσει και η κυρία Γαμβρέλη στην ιστοσελίδα της, αυτές είναι οι ιδέες που ασπάζονται όλοι οι ωραίοι άνθρωποι στον κόσμο. Κι όμως, αυτές είναι ιδέες που ο σύγχρονος κόσμος αδυνατεί να εφαρμόσει καλά. Γιατί όχι? Γιατί εστιάζουμε περισσότερο στην ιδέα παρά στην εφαρμογή. Η γνώση, ναι, είναι δύναμη μόνο όταν συνδυάζεται με τη συνεπή δράση. Τι μπορεί λοιπόν να γίνει, όπως βλέπετε εδώ, η γνώση δεν είναι, το γράφει στα αγγλικά, αλλά το είπαμε και στα ελληνικά. Τι μπορεί λοιπόν να γίνει από εδώ και στο εξής, για να βγούμε από την πνευματική, ψυχολογική, ηθική και όχι μόνο οικονομική κρίση που μαστίζει τον πλανήτη? Ο ίδιος ο Ντεμπουτόν μας δίνει τη λύση. Ο μόνος τρόπος για να προκύψει αλλαγή είναι να γίνουν οι άνθρωποι ομάδες και να ιδρύσουν οργανισμούς. Μια ουσιαστική απάντηση σε αυτό το ερώτημα μπορεί να δώσει ο πνευματικός ακτιβισμός. Βλέπετε εδώ μερικές εμβληματικές εικόνες ανθρώπων που ναι μεν πνευματικοί, αλλά αγωνίστηκαν και για τα πολιτικά δικαιώματα, όχι των ίδιων, αλλά και των λαών τους οποίους υπηρετούσαν. Και θα δούμε μερικές εκφράσεις σύγχρονες ότι η πνευματικότητα έχει μπει, έχει κατέβει στο πεζοδρόμιο, έχει μπει στη ζωή. Βλέπετε κάποιες φωτογραφίες από το περίφημο Occupy Wall Street, που είχε ένα μεγάλο μερίδιο ανθρώπων με μια νέα πνευματικότητα, που δεν είναι η πνευματικότητα των θρησκειών, αλλά είναι η πνευματικότητα που αγωνίζεται για τα δικαιώματα του κάθε ανθρώπου και για μια αξιοπρεπή ανθρώπινη ύπαρξη. Αυτή που πολύ όμορφα περιέγραψε ο κύριος Ανδριανάτος νωρίτερα, που δεν επαφίεται μόνο στο υλικό της μέρος. Βλέπετε λοιπόν έξω από το Καπιτόλιο, εδώ μια μεγάλη εκδήλωση. Στην Ελλάδα έχουμε ξεχάσει εκδηλώσεις από το 2011, ελπίζουμε να τις ξαναζωντανέψουμε. Είμαστε το 99% αλλά δεν το ξέρουμε. Αυτό το 1% μας κυβερνάει, γιατί δεν έχουμε τον τρόπο να τη δράσουμε και να οργανωθούμε και να συνεργαστούμε. Δεν έχουμε την πρόταση να την υποστηρίξουμε. Χρειαζόμαστε λοιπόν να επανακαταλάβουμε το μυαλό και την καρδιά μας, να το απελευθερώσουμε από την πλήση εγκεφάλου που μας έχουν κάνει και από το φόβο που μας συγκρατεί. Και αυτός είναι ο ορισμός που έχει δοθεί για τον πνευματικό ακτιβισμό, θα το βρείτε έξω και στο έντυπό μας. Μια πνευματικότητα που είναι μόνο ιδιωτική και εγωκεντρική, που στερείται μιας αυθεντικής πολιτικής και κοινωνικής συνείδησης, αδυνατεί να σταματήσει την αυτοκτονική πορεία της ανθρωπότητας. Όλοι εδώ πέρα, υπολογίζω λίγο πολύ, είμαστε όλοι πνευματικοί άνθρωποι. Έχουμε αναζητήσεις, θέλουμε να γνωρίσουμε τον εαυτό μας. Αλλά νιώθουμε ανήμποροι και αδύναμοι μπροστά στην εξωτερική πραγματικότητα. Ενώ όλοι υποστηρίζουμε ότι τα πάντα προέρχονται από το πνεύμα και η ύλη θα έπρεπε να την υπηρετεί, εμείς, οι λεγόμενοι πνευματικοί άνθρωποι, είμαστε οι λιγότερο οργανωμένοι, οι λιγότερο δυνατοί, οι λιγότερο ανήμποροι. Από την άλλη μεριά, ένας ακτιβισμός που υπάρχει σήμερα αρκετά δεδομένος, που δεν έχει καθαριστεί με βαθιά πνευματική και ψυχολογική αυτογνωσία και δεν έχει τις ρίζες του στη συμπαντική αλήθεια,
τη σοφία και τη συμπόνια, θα διαιωνίσει το πρόβλημα που προσπαθεί να λύσει, όσο δίκαιες και να είναι οι προθέσεις του. Βλέπουμε σήμερα πολλές μη κυβερνητικές οργανώσεις που έχουν εμπλακεί σε προβλήματα εξουσίας, οικονομικών συμφερόντων κλπ. Όταν όμως το πιο βαθύ πνευματικό όραμα παντρεύεται με μια πρακτική και ρεαλιστική κίνηση για να επανορθώσει τις υπάρχουσες πολιτικές, οικονομικές και κοινωνικές αδικίες, τότε γεννιέται μια ιερή δύναμη, η δύναμη της σοφίας και της αγάπης σε δράση. Αυτή τη δύναμη, η οποία αποτελεί την παγκόσμια ελπίδα για έναν κόσμο ειρηνικό και δίκαιο, ορίζουμε ως πνευματικό ακτιβισμό. Αυτός ο κύριος Άντριου Χάρβεϊ είναι ένας από τους ιδρυτές του Sacred Activism, του ιερού ακτιβισμού όπως το ονομάζει αυτός, και πολύ δραστήριος στον χώρο των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Η αισιόδοξη προοπτική ανάδυσης και εξάπλωσης μιας πλανητικής κουλτούρας σοφίας είναι το αντίδοτο στον ανεξέλεκτο φόβο, τον κινησμό και την απελπισία της εποχής μας. Αν το μόνο που ζητάμε είναι να διασωθούμε από την επερχόμενη κατάρρευση του συστήματος, τότε θα μοιάζουμε σαν αυτά τα ποντίκια που εγκαταλείπουν πρώτα το πλοίο όταν πάρει φωτιά. Αν όμως θέλουμε να δημιουργήσουμε μια εικόνα του μέλλοντος βιώσιμη για όλους, που να μας επιτρέπει να εργαστούμε ως σύνολο για να σχεδιάσουμε τους στόχους και τις στρατηγικές που θα κτίσουν ένα θετικό μέλλον και όχι να εμπλεκόμαστε ανοήτως σε πολέμους, οικονομικούς, οικολογικές καταστροφές, επιδημίες, λοιμούς, γενοκτονίες. Υπόθηκε σε αυτή την αίθουσα από κάποιον ομιλητή ότι αυτό πάντα ήταν έτσι και έτσι θα συνεχίσει να είναι. Είναι στη φύση του ανθρώπου να παράγει πολέμους. Όμως η κυρία Χριστοφή το συμπλήρωσε, το μαλάκωσε λίγο στην ομιλία της. Είπε ότι ναι, ίσως εδώ είμαστε σε έναν κόσμο ατέλειας που θα υπάρχει το δίπολο του καλού και του κακού, αλλά εμείς μπορούμε να κάνουμε το κακό λιγότερο κακό, λιγότερο χυδαίο. Και εδώ είναι ένα πρόβλημα που πολύ το συγχαίουμε, μπερδεύουμε τα επίπεδα. Δηλαδή η ύπαρξη της πολικότητας αναφέρεται στο βαθύ επίπεδο της ανθρώπινης ύπαρξης. Στο εξωτερικό επίπεδο, ο κάθε άνθρωπος πρέπει να είναι ένας μποτισάτβα, πρέπει να κάνει το καθήκον του για να μειώνει τον ανθρώπινο πόνο. Αλλιώς τι νόημα θα είχε συμπόνια μέσα από τον βουδισμό? Αν πούμε ότι όλα είναι καρμικά και όλα έτσι πρέπει να γίνονται, ας τα αφήσουμε να γίνονται. Αυτό οδηγεί σε ένα κινησμό. Δεν είναι αποδοχή, είναι κάτι άλλο, είναι παθητικότητα. Μπορούμε λοιπόν να σχεδιάσουμε ένα μέλλον που θα στηρίζεται στις πράσινες αξίες, σε ένα εναλλακτικό τρόπο ζωής που θα δίνει έμφαση στην εσωτερική ανάπτυξη, τόσο ψυχολογική όσο και πνευματική. Αυτό είναι το κλειδί της αναδυόμενης νέας κουλτούρας, γιατί πριν μιλάγαμε για ουτοπία. Πού να είναι αυτός ο τόπος? Υπάρχει αυτός ο τόπος? Μα αυτός ο τόπος, φίλοι μου, ήδη υπάρχει. Αυτό είναι το χαρμόσυνο νέο που θέλω να σας φέρω. Δεν θα το ακούσετε στο δελτίο των ειδήσεων το βράδυ. Αυτός ο τόπος υπάρχει. Και είναι και πιο μεγάλος από ό,τι φανταζόμαστε. Αυτοί οι δύο κύριοι, ο Πολ Ρέι, ένας κοινωνιολόγος, και η Σέρι Ρουθ Άντερσον, μια ψυχολόγος, κάνανε μια μεγάλη έρευνα στην Αμερική και εκδώσανε ένα σχετικό βιβλίο και υποστηρίζουν το εξής όμορφο, ότι υπάρχουν 50 εκατομμύρια ενήλικες Αμερικάνοι, που εμείς τους θεωρούμε και λίγο χαζοαμερικάνους, έτσι είναι. Λίγο δηλαδή πάνω από το 1/4 του πληθυσμού, που μπορεί τώρα να αναγνωρίζεται ότι ανήκουν σε αυτήν την κατηγορία των ανθρώπων με τη νέα σκέψη, που την ονομάζουν cultural creatives. Εμείς το μεταφράζουμε πολιτισμική δημιουργία ή πολιτιστική δημιουργία. Και από εδώ βλέπετε αυτή τη στατιστική. Αν εδώ βάλουμε τους προοδευτικούς, που είναι οι πιο ηλιστές, οι επιστήμονες, αυτοί που αποσκοπούν στην προσωπική αξία και το κέρδος, εδώ βάλουμε τους συντηρητικούς, τους παλιωμοδίτες. Είναι ένα μεγάλο μέρος αυτός που αυτοί υπολογίζουν ότι είναι cultural creators, το 34%, 34,9%. Από τους οποίους ένα κομμάτι, η μισή περίπου, το 16,2% είναι η πυρηνική. Δηλαδή αυτή που είναι ο πυρήνας που παράγει τις ιδέες και δημιουργεί τις εξελίξεις, είναι άνθρωποι, πολλοί επιστήμονες, πνευματικοί, που συνδυάζουν τη γνώση τους με τον ακτιβισμό. Μετά υπάρχει ένα άλλο κομμάτι, αυτό που λέμε η πράσινη, πολιτισμική δημιουργία, οι οποίοι δεν είναι αυτοί που παράγουν τις ιδέες, αλλά ακολουθούν ευχαρίστως και συμμορφώνονται σε μεγάλο βαθμό στα στοιχεία που τους παρέχουν οι πυρηνικοί.
Και εκεί έχουμε και ένα ποσοστό των μεταβατικών, οι οποίοι είναι, θα λέγαμε, συντηρητικοί, που έλκονται από τις πράσινες και πλανητικές ιδέες των cultural creatives. Επιπλέον, οι ίδιοι οι ερευνητές υπολόγισαν ότι υπάρχουν 80 με 90 εκατομμύρια πολιτισμικοί δημιουργοί στην Ευρώπη ήδη από το 2000. Θα μου πείτε, πού είναι, δεν τους βλέπουμε. Οι εικόνες που μας δείχνουν τα μέσα είναι πολύ διαφορετικές. Εδώ μπορούμε να πούμε, ισχύει η φράση ότι ένα δέντρο που πέφτει στο δάσος κάνει μεγάλο θόρυβο. Χιλιάδες μικρά δεντρίλια μεγαλώνουν αθόρυβα. Όταν ξεπεράσουν ένα όριο που γίνονται ορατά από ψηλά, τότε θα καταλάβουμε ότι το δάσος έχει αλλάξει, έχει μεταμορφωθεί. Πολλοί διάσημοι πολιτικοί, θρησκευτικοί ηγέτες, όπως βλέπεις ανάμεσά τους και ο Νταλάι Λάμα, μέσα από το Παγκόσμιο Συμβούλιο Σοφίας, έχουν ταχθεί στην εμπροστοφυλακή αυτού του αναδυόμενου προτύπου. Όμως φτάνει αυτό, γιατί μιλάμε για ατομικότητες που μπορεί να μετρηθούν στο σύνολο, τι παράγουν. Χρειάζεται λοιπόν, το ζητούμενο είναι αυτές οι φωτεινές ατομικότητες να αρχίζουν να δημιουργούν ένα συνειδητό φωτεινό δίκτυο συντονισμένων δράσεων, που θα οδηγήσουν στον εξανθρωπισμό του πολιτισμού μας. Η ατραπός του πνευματικού ακτιβισμού παρέχει στα άτομα ή στις ομάδες τη δυνατότητα να αναπτύξουν τις ευγενείς ιδιότητες της συμπόνιας, της σοφίας, της δικαιοσύνης και της ευγνωμοσύνης. Όπως λέει και ο Κομφούκιος, η σοφία, η συμπόνια και το θάρρος είναι τρεις παγκοσμίως αναγνωρισμένες ηθικές ποιότητες του ανθρώπου. Και χρειάζεται θάρρος για να δράσεις, να μην μείνεις στα λόγια. Το να συζητάμε και να φιλοσοφούμε στον καναπέ είναι πολύ εύκολο. Το να σηκωθούμε και να κάνουμε κάτι απαιτεί μια μεγαλύτερη προσπάθεια. Ανταποκρινόμενοι λοιπόν σε αυτό το επιτακτικό αίτημα, όχι μόνο του περσινού ακροατηρίου, αλλά και του γενικότερου κοινωνικού αιτήματος σήμερα, και για να συντονιστούμε με το παγκόσμιο αφυπνιστικό κίνημα που διατρέχει αυτή τη στιγμή τον πλανήτη, μια ομάδα φίλων δημιούργησε το Φως σε δράση, που είναι μια κίνηση πνευματικού ακτιβισμού, αλλά η οποία έχει και ορισμένη πρωτότυπη φιλοσοφία και ένα πρόγραμμα που αντανακλά και την ελληνική πραγματικότητα. Στηρίζεται στον πνευματικό ακτιβισμό, αλλά ανοίγει τα πέταλα της δράσης σε 8 ακτίνες υπηρεσίας. Δεν θα σας κουράσω, θα σας πω μόνο επιγραμματικά τις βασικές κατευθυντήριες αρχές, οι οποίες μπορείτε να τις διαβάσετε και στο έντυπο, όσοι δεν το έχετε παραλάβει, που υπάρχει έξω. Από το έχειν στο είναι. Το είναι ένα περίφημο βιβλίο, θα έχετε διαβάσει, του Έρικ Φρόμ, δεκαετία του 60, το οποίο κάποιοι λένε «Α, είναι ξεπερασμένο». Δεν είναι ξεπερασμένο, είναι το βασικό. Πρέπει να μετατοπίσουμε την προσοχή μας, αν θέλουμε να αλλάξουμε, το κέντρο βάρους από την περιουσία στην ουσία του ανθρώπου. Από το εγώ στο εμείς. Όταν είμαστε διασπασμένοι, βλέπετε το ψαράκι το μεγάλο, μας κυνηγάει και μας τρώει. Όταν εμείς είμαστε ενωμένοι, μπορούμε να το κυνηγήσουμε. Η εσωτερική εικόνα είναι ο ελληνικός τρόπος. Διέρη και βασίλευε. Το ένα ψάρι, εμείς, είναι ο πόλεμος μεταξύ των φτωχών που λέμε, και οι άλλοι γελάνε μαζί μας. Η ανθρωπότητα είναι άρρηκτα συνδεδεμένη, όλοι. Μοιραζόμαστε μία ανθρωπότητα, δηλαδή οι αστροναύτες που είδαν από μακριά τη γη είπανε με θαυμασμό «το σπίτι μου». Δεν έψαχνε να βρει ο καθένας στην πόλη του, τη χώρα του, δεν υπήρχε η διάκριση. Λέει «το σπίτι μου». Είμαστε ένα. Δεν είναι ρητορική φράση. Πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε βαθιά. Πέρα από τις διακρίσεις του χωριού, της εθνικότητας, της θρησκείας, του φύλου, είμαστε πολίτες αυτού του πλανήτη, τον οποίο δεν τον σεβόμαστε. Και σήμερα ξέρουμε αυτό το Global Village πώς επηρεάζει τη ζωή όλων μας. Αυτό που συμβαίνει στη μία άκρη μεταφέρεται αυτόματα στο άλλο. Η θωράκιση όμως του εαυτού μας από το συλλογικό πόνο αποτρέπει τη μεταμόρφωση. Κάτι μας κάνει να γυρίσουμε από την άλλη. Τι λέμε, καλά κάνει και τα παθε, λέγαμε παλιά. Τώρα τα παθαίνουμε κι εμείς βέβαια. Ποιος του είπε να έρθει από τη χώρα του εδώ, άστο να πεινάσει, να πεθάνει. Να τους πνίξουμε, να τους ρίξουμε στη θάλασσα. Και είναι και ιδέες που αρχίζουν και βρίσκουν μεγάλο έδαφος, πρόσφορο. Πρέπει λοιπόν να ξεκλειδώσουμε την καρδιά μας. Να νιώσουμε ότι ο πόνος του άλλου είναι και ο δικός μας πόνος.
Εάν ένας ζητητής της αλήθειας είναι μόνο ένας ζητητής, δεν θα μπορέσει ποτέ να απελευθερωθεί από το εγώ, λέει αυτός ο σοφός. Γιατί το κέντρο του διαλογισμού του θα είναι πάντα το εγώ του. Πώς μπορώ εγώ να γίνω πιο σιωπηλός, πώς μπορώ εγώ να ελευθερωθώ και να φωτιστώ? Λίγο πολύ όλοι έχετε πάει σε ομάδες ή πηγαίνετε σε ομάδες που σας δίνουν τεχνικές και προσπαθείτε να βελτιώσετε τον εαυτό σας. Δεν είναι κακό, όταν όμως εστιάζετε μόνο εκεί, τότε δημιουργείται πρόβλημα. Τους απαντώ πως όταν ολόκληρος ο κόσμος είναι ανήσυχος και διαταραγμένος στο μέσο αυτού του γενικού μαρασμού, πώς μπορεί εγώ να διαρωτάτε πώς να είναι ήρεμο? Δεν τρέπονται να ρωτάνε κάτι παρόμοιο? Εάν όλοι πεινούν και εγώ ζητάω τροφή για μένα, πώς θα με χαρακτηρίζετε? Πριν ο κύριος Αντριανάτος είπε πολύ σωστά, ο κυβερνήτης, ο πραγματικός κυβερνήτης είναι αυτός που μπαίνει στην πρώτη γραμμή. Και αυτά που ζητάει για τους άλλους, ο ίδιος τα υπόκειται. Αυτό είναι πολύ βασικό. Αυτό το είπε ο κύριος αυτός. Όσο ο δρόμος προς το θείο. Εδώ κάτι μας έκανε. Η μετακίνηση είναι, λέει, ο δρόμος προς το θείο, η μετακίνηση από το εγώ προς το εσύ. Και αυτό είναι ένα βιβλίο που δεν έχει μεταφραστεί στα ελληνικά, μεταφράζοντας ένα φωτεινό όραμα σε πράξη, που εσείς θα γνωρίζετε τον όσο από τη Rolls Royce ή από κάποια βιβλία του και έτσι από τον εκρηκτικό χαρακτήρα του. Αλλά σε αυτή την περίοδο της Βομβάης, ο κύριος αυτός, συζητώντας με τους μαθητές του, και αυτές είναι καταγραφές από συζητήσεις, έλεγε: θα κάνουμε ένα άσραμ που θα διαλογίζει τον κόσμο, αλλά θέλουμε να φτιάξουμε και κοινωνικούς οργανισμούς για να αναμορφώσουμε την κοινωνία. Σχολεία, εκπαίδευση, ακτιβισμό. Τώρα, ότι στην πορεία αυτό χάθηκε για διάφορους λόγους είναι άλλο θέμα. Αλλά από την αρχή ο κάθε σοφός άνθρωπος καταλαβαίνει ότι να φροντίζει μόνο το πνεύμα δεν επαρκεί. Άλλο σημείο δικό μας σημαντικό είναι η ανάληψη της ατομικής και συλλογικής ευθύνης. Δεν μπορεί να λέμε πάντα ότι φταίει ο άλλος. Πρέπει να πούμε ο καθένας τι κάνει. Οι συνειδητοποιημένοι και ενεργοί πολίτες μπορούν να γίνουν πρωταγωνιστές της φωτεινής αλλαγής αν μάθουν να συνεργάζονται αρμονικά, που δεν το έχουμε εμείς πολύ, παρακάμπτοντας τα στενά προσωπικά του συμφέροντα και τις διχόνοιες. Να καταλάβουμε ότι όταν ευημερεί το σύνολο, θα ευημερεί και το άτομο. Γιατί δεν μπορεί να ευημερεί ένα κύτταρο ή ένα όργανο ή το Υπουργείο μόνο της Αφροδίτης ή ξέρω εγώ, εάν τα υπόλοιπα Υπουργεία δεν είναι σε καλή κατάσταση. Στοχεύουμε λοιπόν στη δημιουργική πρόταση και όχι στη στήρα αγανάκτηση. Αντί, το είχε πει και ο κύριος Βιαννίτης στην ομιλία του, αντί να πολεμάμε αποκλειστικά το κακό, εστιαζόμαστε να δώσουμε ένα θετικό μοντέλο. Εμείς εκεί κάνουμε και γι' αυτό περνάμε και ωραία. Γιατί όταν συνέχεια σκέφτεσαι τα κακά των άλλων, γεμίζει αγανάκτηση και θυμό. Εμείς κάθε μέρα λέμε τι όμορφο θα φτιάξουμε και χαιρόμαστε πολύ γι' αυτό. Και υπάρχουν δύο τρόποι να μεταδώσουμε το φως. Συγγνώμη, μήπως πήρα κάτι. Όχι, σωστά. Υπάρχουν δύο τρόποι να διαδώσει το φως. Να γίνει στο κερί ή ο καθρέφτης που το αντανακλά. Άρα, όλοι έχουμε συμμετοχή σε αυτό. Ο Χριστός βέβαια έλεγε ότι εσείς είστε το φως του κόσμου. Και όπως δεν δύναται να κρυφτεί μια πόλη που βρίσκεται πάνω σε ένα βουνό, έτσι όταν ανάβεις το λίχνο σου, δεν το θέτεις κάτω από το μόδι, αλλά πάνω στο λιχνοστάτη και έτσι λάμπει σε όλους που είναι μέσα στην οικία. Αυτό είναι από την επιόρους ομιλία. Θα μου πείτε, εμείς είμαστε το φως. Έχουμε το φως. Σε τι βαθμό? Στο βαθμό που το διαθέτει ο καθένας. Αν ο καθένας έχει μια μικρή σπίθα, ένα κεράκι, δεν είναι τίποτα μπροστά στο μεγάλο σκοτάδι. Αν όλοι εμείς μαζευτούμε και το φέρουμε κοντά αυτές τις σπίθες, μπορούμε να φωτίσουμε ικανοποιητικά. Άρα η δύναμη της ενότητας είναι τεράστια και δεν πρέπει να την υποτιμούμε. Ένα άλλο βασικό μας σημείο είναι ότι εργαζόμαστε για την ειρήνη μέσω της δικαιοσύνης. Ο τίτλος του συμποσίου μας λέει πώς θα δημιουργήσουμε έναν κόσμο όμορφο. Αλλά δεν φτάνει η αισθητική. Χρειάζεται και μια άλλη λέξη πολύ σημαντική που είναι η δικαιοσύνη. Εμείς, αν επιβάλλουμε μια ειρήνη με τα όπλα ή με εξαναγκασμό ή με εκβιασμό, στην Ελλάδα ειρήνη έχουμε σχετικά, δηλαδή δεν μας πολεμάει κανείς, όμως έχουμε ένα οικονομικό πόλεμο, έχουμε μια οικονομική κατοχή, έχουμε αδικίες, έχουμε ανισότητες. Άρα βρισκόμαστε σε κατάσταση πολέμου εξωτερική και εσωτερική, το οποίο μας δημιουργεί διαμάχη, σύγκρουση. Χρειαζόμαστε λοιπόν δικαιοσύνη και όχι ελεημοσύνη, όπως είπε αυτός ο Κύριος. Το να ξεπεράσουμε, λέει, τη φτώχεια δεν είναι μια πράξη φιλανθρωπίας, είναι μια πράξη δικαιοσύνης. Φυσικά, για να μην κάνουμε το δάσκαλο στους άλλους,
εμείς πρώτοι θα πρέπει να γίνουμε αυτό που ευαγγελιζόμαστε. Δηλαδή να γίνουμε η αλλαγή που θέλουμε να δούμε στον κόσμο. Αν περιμένουμε όμως να φωτιστούμε, να γίνουμε Βούδες, θα περάσουν πολλές ζωές. Ήδη τώρα ο καθένας με τα μέσα που διαθέτει πρέπει το μικρό φως που διαθέτει με ταπεινότητα, με σεμνότητα να το προσθέσει στην υπηρεσία του άλλου, ενώ ταυτόχρονα αγωνίζεται για να βελτιώσει τον εαυτό του. Αυτά τα δύο, η εσωτερική εργασία και η εξωτερική εργασία, μπορεί να πηγαίνουν παράλληλα. Το όπλο μας είναι η ενεργός μη βία. Δεν είναι παθητικότητα η μη βία. Η μη βία, λέει, είναι το όπλο των δυνατών. Είναι πολύ εύκολο να πάρω ένα σφυρί, ένα τσεκούρι και να πάω να σπάσω το κεφάλι του άλλου και μάλιστα μουλοκτά. Είναι δύσκολο να βάλω το στήθος μου μπροστά στον βίαιο και να δεχτώ και τις συνέπειες. Ή να παραβιάσω ένα δικό νόμο, όπως κάνανε στην Αλαμπάμα με τον Λούθερ Κίνγκ, και να πάω φυλακή. Γιατί υποστηρίζω το δίκαιο. Θεωρούμε λοιπόν ότι η μη βία είναι αδύναμο όπλο και πολύ συχνά μου το γράφουν σε σημειώματα στο κοινωνικό δίκτυο που έχουμε ανοίξει η σελίδα και λέει κακά τα ψέματα, μόνο με τους πολέμους και με τη βία μπορεί να γίνει μια πραγματική αλλαγή. Και διαρωτώ με, εσείς αν έχετε να μου πείτε ένα παράδειγμα, πότε η βία έκανε μια κατάσταση καλύτερη. Πότε μια ανατροπή βίαιη, δηλαδή η επανάσταση, η Ρωσική Επανάσταση, η Γαλλική Επανάσταση έφερε τον τέλειο κόσμο, έφερε μια ευδαιμονία, απλά άλλαξε αυτούς που εκμεταλλεύονται τους άλλους. Ανακάτεψε την τράπουλα. Με τη βία δεν μπορούμε να φέρουμε ωραία αποτέλεσματα. Αλλά η βία, λέει, όταν παρατηρούμε την ανθρώπινη φύση που λέγαμε πριν και λέμε ότι ο άνθρωπος είναι βίο, όν κλπ., πρέπει να αντισταθμίζεται αυτή η έννοια από την αισιόδοξη πλευρά που περιλαμβάνει και τη θεία του φύση. Μην ξεχνάμε ότι είμαστε πνεύματα ενσαρκωμένα. Και όχι σώματα που ενδεχομένως έχουν μια ψυχή. Αν λοιπόν ξεκινήσουμε από αυτό θα μας δώσει δύναμη. Και αν πιστεύουμε ότι το πνεύμα είναι πανίσχυρο και δεν μπορεί και να καταστραφεί, τότε τι έχουμε να φοβηθούμε. Ούτως ή άλλως αυτή η ζωή είναι πρόσκαιρη, ζούμε λίγο και φεύγουμε. Άρα το πνεύμα είναι αυτό που θα μείνει και η ποιότητα που θα του έχουμε δημιουργήσει. Μετά, μια άλλη αξία είναι τα ανθρώπινα δικαιώματα και οι οικουμενικές αξίες πάνω από το κέρδος. Δεν νομίζω κανείς να έχει αμφιβολία, αλλά το θέμα είναι πώς θα το κατακτήσουμε, πώς θα το κερδίσουμε, πώς θα το απαιτήσουμε. Η προστασία της φύσης, φυσικά, το σπίτι μας, η υγεία, είναι κάτι πολύ βασικό που συχνά το ξεχνάμε. Αλλά μέσα σε αυτό ζούμε, είμαστε μέρος της και αν καταστραφεί η φύση, θα καταστραφούμε κι εμείς. Για να τα πετύχουμε όλα αυτά τα ωραία όμως, θα πρέπει να έχουμε λόγο εμείς οι πολίτες. Τώρα, επειδή δεν έχουμε δημοκρατία, έχουμε μια κομματοκρατική ολιγαρχία που κατευθύνει με διάφορους τρόπους τους ψήφους των ανθρώπων, είναι μια παροδία δημοκρατίας. Δεν λέω ότι η άμεση δημοκρατία είναι κάτι που θα γίνει αύριο, άμεσα, αλλά ο κόσμος έχει συνηθίσει την ιδέα ότι θα ψηφίσει μια φορά στα 4 χρόνια και αρκεί. Όχι. Θα πρέπει να μπορούμε να παίρνουμε αποφάσεις σημαντικές για τη ζωή μας. Παραδείγματος χάρη τα δημοψηφίσματα. Όταν ήμουν φοιτητής στο εξωτερικό, επειδή με ενδιέφερε το θέμα, πήγαινα εθελοντικά και μάζευα υπογραφές για πολλά δημοψηφίσματα που κατέθετε ένα κόμμα, μικρό κόμμα στη Βουλή, 2-3%, και όμως ψηφιζόταν και γινόταν νόμος του κράτους. Γιατί εμείς δεχτήκαμε στην Ελλάδα ότι αυτό δεν πρέπει να γίνεται εδώ, είναι απαγορευτικό, ή πρέπει να προκυρήσει το δημοψήφισμα μόνο η κυβέρνηση, κατά το δοκούν. Σαν το δημοψήφισμα του Παπαδόπουλου, ναι ή όχι στη δικτατορία. Όλοι ναι, άντε να δεις αν ήταν αλήθεια. Και για αυτό το λόγο θα συνεργαστούμε και με άλλες οργανώσεις φυσικά. Δεν λέμε ότι εμείς θα το κάνουμε. Ένα άλλο εργαλείο πολύ άμεσο που δεν συζητιέται ευρέως είναι η ψηφιακή άμεση δημοκρατία. Γιατί θα σου πούνε τώρα θα πηγαίνουμε κάθε τόσες εκλογές. Όχι. Όλοι έχουμε κομπιούτερ. Και αν δεν έχουμε εμείς, έχουν τα ΚΕΠ, έχουν κάποια δημόσια φορείς. Ο κάθε πολίτης με ένα κωδικό, όπως μπαίνετε στο τραπεζικό σας λογαριασμό, θα μπορεί να ψηφίζει τη συγκεκριμένη μέρα και ώρα πάνω στα που μας δίνονται. Ανέξοδα, άμεσα, αποτελεσματικά. Αλλά αν έχετε προσέξει στον πολιτικό διάλογο, απουσιάζει η έννοια της συμμετοχικής δημοκρατίας. Γιατί ακόμα και τα κόμματα της αντιπολίτευσης θέλουν να έρθουν να γίνουν χαλίφοι στη θέση του χαλίφη. Θέλουν αυτοί να καρποθούν την εξουσία και όχι απλά να την παραχωρήσουν στο λαό. Αλλά εμείς θα πρέπει λοιπόν με ερωτήσεις να τους λέμε τι σκοπεύεις να κάνεις, πώς μπορείς να κάνεις συμμετόχους τους πολίτες στην αλλαγή, ή εσύ θα συνεχίσετε να μας κυβερνάτε. Αυτό που κάνουμε εμείς μας ανταμείβει για αυτό που κάνουμε, όπως κάθε ένας που έχει ζήσει με τον εθελοντισμό. Όπως λέει η περίφημη προσοχή του Αγίου Φραγκίσκου, γιατί δίνοντας λαμβάνουμε. Εμείς είμαστε ήδη ικανοποιημένοι. Δεν περιμένουμε μια ανταμοιβή ούτε καμία αναγνώριση. Ήδη, και πολλοί από εσάς που γνωρίζω, φίλοι, που είσαστε ενεργά μέλη οργανώσεων εθελοντικών, ξέρω τη χαρά που έχετε πάρει και το νόημα που έχετε δώσει στη ζωή σας. Και ελπίζω μια μέρα να κάνουμε μια ειδική μερίδα.
Δίνοντας λοιπόν, λαμβάνουμε. Ο κοινός μας στόχος είναι υπεράνω των ατόμων. Δεν υπάρχουν σε εμάς αξιώματα, αλλά διαφορετικά επίπεδα υπηρεσίας. Δραστηριοποιούμαστε μέσα από ομάδες εργασίας και τα προσεχή σχέδιά μας, που ήδη τα εφαρμόζουμε, περιλαμβάνουν διοργάνωση δωρεάν σεμιναρίων πνευματικού ακτιβισμού και ενεργούς μη βίας, φιλοσοφικούς περιπάτους, βλέπετε και την κυρία Γαβρίλη πρώτη από τα αριστερά, που έχει συμμετάξει σε αρκετές εκδηλώσεις μας. Με μεγάλη επιτυχία τις έχουμε κάνει, ήδη έχουμε διοργανώσει 3 και θα συνεχίσουμε να κάνουμε, αλλά επειδή ο καιρός τώρα δεν είναι και πολύ καλός, ξεκινάμε το φιλοσοφικό καφενείο, που είσαστε όλοι προσκεκλημένοι. Κυριακή 5 Οκτώβρη εγκαινιάζουμε για τη φετινή σεζόν, στις 11 ώρα το πρωί, στο Polis Art Café, κεντρικά, ξέρετε, στην Πεσμαζόγλου, πάνω από τη στοά του βιβλίου. Είναι χωρίς είσοδο, απλά θα καταναλώσετε κάποιο καφέ για τα έξοδα του καφενείου. Και άλλες δραστηριότητες, όπως ας πούμε αυτή που έχουμε αύριο στο Σύνταγμα, που θα συμμετάσχουμε στο διαλογισμό για την ειρήνη και τη δικαιοσύνη. Στις 8 η ώρα θα πάμε με το κεράκι μας, θα διαλογιστούμε και θα σχηματίσουμε το σήμα της ειρήνης. Όσοι θέλετε, δεν είναι ευρέως διαδεδομένο. Έχουμε γράψει στο Facebook και σε άλλα δίκτυα την πρόσκληση, αλλά στο Σύνταγμα αύριο στις 8 η ώρα εμείς θα είμαστε εκεί. Ελπίζω να είστε κι εσείς. Αντί λοιπόν να γκρινιάζουμε και να μεψημυρούμε, ή να θυμώνουμε και να τα βάζουμε με όλους και με όλα, ή να απελπιζόμαστε, και για να παραμείνουμε ξύπνοι, τότε λέγαμε το 11 ότι ξυπνήσαμε. Όλοι θα είχατε κατέβει στην πλατεία τότε. Αλλά δεν βλέπω, πέσαμε πάλι σε κόμμα. Υπάρχει μια λύση. Να γίνετε κι εσείς πνευματικοί ακτιβιστές. Το οποίο δεν σημαίνει να αλλάξετε κάτι. Δηλαδή, εγώ δεν σας λέω ούτε να αλλάξετε παράταξη, δεν με ενδιαφέρει τι πιστεύετε, ούτε τι κόμμα ανήκετε ή τι κάνετε. Αλλά μπορεί αυτό που κάνετε να το κάνετε με πνευματικό ακτιβισμό. Και έτσι μπορεί να συμμετάσχουμε στην αλλαγή του κόσμου που έρχεται. Μην ακούτε αυτούς που λένε οι Κασάνδρες ότι καταστρεφόμαστε και διαλυόμαστε. Ο κόσμος νομοτελειακά θα αλλάξει προς το καλύτερο. Κάποιοι μπορεί να πούνε ότι όλα αυτά που λέμε είναι λίγο ονειροφαντασίες. Και ότι πετάμε στα σύννεφα ή μας αρέσει να ονειρευόμαστε. Θα τους απαντήσουμε με μια φράση του Τζον Λένον, που έλεγε: ένα όνειρο που ονειρεύεσαι μόνος σου είναι μόνο ένα όνειρο. Ένα όνειρο που ονειρεύεσαι μαζί γίνεται πραγματικότητα. Σας προσκαλούμε λοιπόν να τολμήσετε, να ονειρευτείτε μαζί μας και να στηρίξετε το έργο μας, που είναι και το έργο σας. Ευχαριστώ πολύ. Δεν ξέρω τώρα αν υπάρχει, θα μας πει η κυρία Γαμβρίλη, αν υπάρχει λίγος χρόνος για κάποια ερώτηση. Παρακαλώ. Είπατε για την άμεση δημοκρατία. Ναι. Η άμεση δημοκρατία εφαρμόστηκε και πολύ σωστά στην εποχή κράτους πόλης. Σήμερα στην εποχή της παγκοσμιοποίησης μπορεί να εφαρμοστεί ή μπορεί να εφαρμοστεί μια πιο δίκαιη δημοκρατία. Σωστά. Δεν θα φτάσουμε στην άμεση δημοκρατία αμέσως. Ας ξεκινήσουμε τη συμμετοχή. Ας καθιερώσουμε τα δημοψηφίσματα. Ας μπορεί ο κόσμος να εφαρμόσει στο ελάχιστο αυτά που είχαμε ζητήσει το 11 στις πλατείες. Εγώ έχω φτιάξει μια ομάδα στο Facebook που λέγεται τα αιτήματα των αγανακτισμένων. Γιατί τότε λέγανε, μα εσύ αγανακτισμένοι δεν έχετε τίποτα να προτείνετε. Φασαρία κάνετε. Λάθος. Σε όλες τις πόλεις της Ελλάδος είχαν υψωθεί αιτήματα και ψηφίστηκαν από τις ανελεύσεις που είναι ακριβώς τα ίδια. Διάβγεια στην πολιτική, καθαρότητα κλπ. Με προτάσεις συγκεκριμένες. Και μεγάλοι συνταγματολόγοι τις υποστηρίζουν. Αλλά το καθεστώς το οποίο μας κυβερνά. Ναι, αλλά εμείς πρέπει να αποφασίσουμε. Κάποιος να μας ρωτήσει και να πούμε: θέλετε η κοινοβουλευτική θητεία να μην ξεπερνάει τα 4 χρόνια? Θέλετε να καταργηθεί ο νόμος περί προστασίας υπουργών? Θέλετε η νομοθετική από την εκτελεστική εξουσία να είναι χωριστή? Ποιος πολίτης θα έλεγε όχι? Αλλά δεν θα μας ρωτήσουν ποτέ αν εμείς δεν το διεκδικήσουμε. Όταν όμως ενωθούμε και κάνουμε ένα κίνημα, όχι αλαλούμ όπως το 11, αλλά ένα κίνημα δομημένο, πειθαρχημένο με πρόγραμμα και με μη βία, για να μην δίνει αφορμή ούτε στα μπαχαλάκια ούτε στα ΜΑΤ να χτυπάνε, γιατί εμείς θα καθόμαστε και θα διαλογιζόμαστε, θα κάνουμε συγκεκριμένα πράγματα, συγκεκριμένες κινήσεις, εκεί δεν θα μπορούν να κάνουν τίποτα. Γιατί θα χρησιμοποιήσουμε άλλους οδούς με φαντασία, με χιούμορ και με αγάπη και με συμπόνια. Κάτι που το κίνημα έσπασε τα μούτρα του γιατί πήγε με τη βία, κόντρα στη βία. Αλλά η βία του συστήματος είναι πολύ πιο ισχυρή από τη βία που μπορεί να έχει ο μέσος πολίτης. Εκτός αν όλοι αποφασίσουν να πάρουμε τα καλά και βγούμε στους δρόμους. Και πάλι έχουν τα τάγκς, έχουν τα αεροπλάνα, δεν τα έχουν αυτά. Αν απορρίψουμε λοιπόν τη βία, όχι μόνο ιδεολογικά αλλά και πρακτικά, ο μόνος δρόμος που μας μένει είναι η ενεργή μη βία. Δηλαδή ενεργό, συντεταγμένα και συγκεκριμένα. Αν όλη η Αθήνα κατέβαινε στο Σύνταγμα, όχι για μια μέρα, αλλά για 2 εβδομάδες, κάθε κυβέρνηση θα έπεφτε.
Αλλά εμείς ακόμα δεν μπορούμε να το οργανώσουμε. Στο εξωτερικό, που οι άνθρωποι είναι πιο συντονισμένοι, όταν ανεβαίνει ένα προϊόν με το κρέας, δεν παίρνει κανείς κρέας. Για 4-5 μέρες και η τιμή πέφτει αυτόματα. Η δύναμη λοιπόν του πολίτη είναι τεράστια αν μάθει να συντονίζεται, να συγχρονίζει. Είναι αντίστροφα. Όταν ακούσουμε ότι θα πέσει η τιμή, που πάμε και παίρνουμε. Στην δημοκρατία της μπορεί να εφαρμοστεί ηλεκτρονικά. Ναι. Όταν γίνανε οι εκλογές στην Αμερική και οι τελευταίες του Bush, συνήθως που πήγαιναν να ψηφίζουν το αντίπαλο, όχι Bush δηλαδή, αλλά κατά περίεργη τύχη ηλεκτρονικά πάντα, πρώτη φορά και τελευταία που εφαρμόστηκε, πήγαινε ο Bush. Πιστεύετε ότι είναι δυνατό? Εντάξει, εγώ δεν είμαι ηλεκτρονικός. Σίγουρα μπορούμε να βρούμε ένα σύστημα που να είναι λιγότερο διαβλητό. Άλλωστε, η βία και η νοθεία στην Ελλάδα έχει πρετανεύσει. Ακόμα και με την κάλπη δεν σου εξασφαλίζει κανείς τίποτα. Να το πάμε έτσι. Εγώ έθεσα μια ιδέα, δεν έδωσα τη λύση. Απλά μια ιδέα. Δεν έχουμε άλλο χρόνο. Ευχαριστώ πολύ.